3 μοίρες καταδρομών μεταφέρθηκαν εσπευσμένα στην περιοχή του Αγίου Ιλαρίωνα, αναμένοντας το σκότος για να επιχειρήσουν αυτό που κατά το αμυντικό σχέδιο θα έπρεπε να είχαν ήδη κάνει το αργότερο, αμέσως μετά την εκδήλωση της εισβολής, δηλαδή να εκπορθήσουν τα υψώματα Κοντζιακαλιά, Καμίλα και Δινάσπιν Μούτιν και να καταλάβουν το κάστρο. Η εθνική δύναμη Κύπρου, η ΕΝΔΙΚ, που αριθμούσε 1.000 άνδρες, παρά την καταπώνηση και την ταλαιπωρία της στο πραξικόπημα και το γεγονός ότι αντικατεστάθησαν από την προηγουμένη της εισβολής 700 από τους άνδρες της με νέους που δεν είχαν ιδέα από τον κυπριακό χώρο, για να διαταχθούν τελικά μετά την εισβολή και αυτοί που φύγαν να ξαναγυρίσουν πίσω με το αρματαγωγό Λίμνος που τους μετέφερε, συγκροτήθηκε σπευσμένα και ρίχτηκε στη μάχη με αποστολή να εφαρμόσει το σχέδιο αποκοπής του τουρκικού θύλακα Λευκωσίας στα 2. Διαφωνούντες έντονα, πολλοί αξιωματικοί υποστήριζαν ότι η κατάληψη του Αγίου Ιλαρίωνα, η αποκοπή του θύλακα Λευκωσίας και οι επιθέσεις στους υπόλοιπους ανατινήσεων τουρκοκυπριακούς θύλακες είναι όλες άστοχες και άσκοπες ενέργειες. Αντίθετα, υποστήριζαν, ο εχθρός θα υποστεί συντριπτικό πλήγμα αν η ΕΛΔΙΚ και οι καταδρομείς ρηχθούν στη μάχη κατά του τουρκικού προγεφυρώματος στην ακτή. Αργότερα, ένα τάγμα καταδρομέων μεταφερμένο νύχτα από την Κρήτη χτυπήθηκε λόγω μοιραίου λάθους που οφειλόταν σε ασυνεννοησία από αντιαεροπορικά πυρά της Εθνοφρουράς όταν τα 14 αεροπλάνα που το μεταφέρανε εκλειφθήκανε για εχθρικά κατά την προσέγγιση του στο αεροδρόμιο Λευκωσίας, με αποτέλεσμα τον τραγικό χαμό 35 ανδρών και την καταστροφή 2 αεροπλάνων. Το τάγμα αυτό πολέμησε παλικαρίσια στη Λευκωσία υπερασπίζοντας το αεροδρόμιο και σε άλλα μέρη. Εν τω μεταξύ, σε ολόκληρη τη βόρεια περιοχή της Λευκωσίας και τη λεγόμενη πράσινη γραμμή διεξάγονταν σφοδρές μάχες εναντίον των Τούρκων αλεξιπτωτιστών που υποστηρίζονταν από την αεροπορία και είχαν διαταχθεί να καταλάβουν μέσα στις πρώτες ώρες όλες τις βόρειες συνοικίες και τα προάστια της Λευκωσίας. Άγρια και αιματηρή ήταν η μάχη για την άμυνα της περιοχής, με επίκεντρο το πασίγνωστο και ιστορικό ξενοδοχείο Λίδα Πάλας. Τραγικές ήταν οι περιστάσεις κάτω από τις οποίες οι μεν υπερασπιστές του αποκρούανε τις επιθέσεις των Τούρκων αλεξιπτωτιστών, ματιώνοντας τελικά την κατάληψη του ξενοδοχείου. Οι δε 70 περίπου ξένοι δημοσιογράφοι και φωτορεπόρτες που παγιδευτήκανε μαζί με εκατοντάδες άλλους τουρίστες και γυναικόπαιδα ζούσαν από τη μια στιγμές δραματικής αγωνίας και κινδύνου για την ίδια τη ζωή τους, και από την άλλη τρέχανε στους διαδρόμους του ξενοδοχείου για να αποθανατήσουν με τους κινηματογραφικούς φακούς, τα φλας και τα μαγνητόφωνά τους σκηνές σαν κι αυτή, όπου ο ηρωικός μαχητής της Εθνοφρουράς, χτυπημένος βαριά, αιμορροεί με την παγερή έκφραση του θανάτου στο πρόσωπο. Τα αντιαεροπορικά πυρά της Εθνοφρουράς που έδωσαν ήταν συχνά, εύστοχα και αποτελεσματικά και είχαν καταρρύψει ήδη αριθμό τουρκικών αεροπλάνων.
άλλη, οι λυσώδεις επιθέσεις των Τούρκων σε ολόκληρη τη γραμμή του μετώπου αποκρουστήκανε από τους υπερασπιστές των ακριτικών περιοχών και τελικά οι Τούρκοι μπροστά στη σφοδρή αντίσταση που συνάντησαν αναγκαστήκανε να εγκαταλείψουν μια τελευταία προσπάθειά τους να καταλάβουν τα βόρεια προάστια Νεάπολη, Ομορφίτα και Τράχωνας και Τόβανα στα πόδια. Καθυστερημένο, όπως ήταν φυσικό μέχρι που να μεταφερθούν τα στοιχεία των πυροβολατιών του, το βαρύ πυροβολικό βεληνικούς μέχρι 25 χιλιόμετρων, με τη χάρη της Αγίας Βαρβάρας, που κάτω από άλλες περιστάσεις θα είχε θαυματουργήσει ως τώρα εναντίον των εισβολέων, ανάλαβε και αυτό τη δράση που θα έπρεπε να είχε αναλάβει από την πρώτη στιγμή της εισβολής. Το σφυροκόπημα δηλαδή του τουρκικού θύλακα μέχρι τις παρυφές του Αγίου Ιλαρίωνα για να παρεμποδίσει τη ρήψη άλλων αλεξιπτωτιστών ή τη μεταφορά νέων δυνάμεων με ελικόπτερα και για να υποστηρίξει την επιθετική ενέργεια των καταδρομέων και της ΕΝΔΙΚ. Η Ελλόδης και η ηρωική ΕΝΔΙΚ στην επέλασή της από το στρατόπεδό της εξουδετερώσε και υπερφαλάγγισε την αντίσταση στο πρώτο τουρκικό χωριό Καλή και από εκεί έφτασε στο Κιόνελι, στο άντρο αυτό της τουρκικής δύναμης. Εκεί, στην έφοδό της, η ΕΝΔΙΚ συνέτριψε σε μια από τις φοδρότερες μάχες του πολέμου αυτού, την Τουρδίκ, της οποίας ο διοικητής συνταγματάρχης Βεζίρογλου σκοτώθηκε. Κατά άλλους αυτοκτόνησε. Όταν δε με την επέμβαση ισχυρής δύναμης Τούρκων αλεξιπτωτιστών, η σύγκρουση εξελίχθηκε σε άγρια και αιματηρή μάχη εκ του Συστάδιν και τα επίλεκτα Μεχμετζίκ εγνώρισαν τη λάμψη της ελληνικής ψηφολόγης και η ΕΝΔΙΚ ευάδιζε ένα ασυγκράτητη προς το ορτάκιο γιου για να αποκόψει τον τουρκικό θύλακα στα δυο, όπως αφηγείται Αμερικανός δημοσιογράφος αυτόπτης μάρτυρας, ρίγος θανάτου κατέλαβε τον περιβόητο Ραούφ Τενκτάς που με δραματική έκκλησή του ζητούσε από τον άβαρχο του τουρκικού αποβατικού στόλου να σταλεί ελικόπτερο για να εγκαταλείψει με την οικογένειά του τον τουρκικό τομέα Λευκωσίας. Γενναία και ηρωικά πολέμησαν επίσης τον Τούρκο εισβολέα στην ακτή οι δυνάμεις πεζικού και βαρέων όπλων της Εθνοφρουράς κάτω από αμήλικτο σφυροκόπημα της τουρκικής αεροπορίας, ενώ τα αντιαεροπορικά αποδειχτήκαν ιδιαίτερα εύστοχα και αποτελεσματικά εναντίον των τουρκικών αεροπλάνων. Αλλά και η έφοδος των Κυπρίων καταδρομέων και των Ελλαδιτών αξιωματικών τους εναντίον των τουρκικών θέσεων στην περιοχή του Αγίου Ιλαρίωνα ήταν απίθανα ηρωική και θυελλώδης. Αφού εξοδετερώσανε τους Τούρκους αλεξιπτωτιστές και τους τουρκοκύπριους στασιαστές και τις εστίες αντιστασίες τους, κατάλαβαν εξ εφόδου και τα τρία υψώματα Κοντζιά Καλιά, Καμίλα και Άσπρη Μούτη, περισφίγγοντας το ζυγό τους γύρω από το κάστρο. Τεράστιες ήταν σε έμψυχο